Λευκό φόντο με το λογότυπο του Athens Pride. Ο Παρθενώνας στα χρώματα του ουράνιου τόξου. Από κάτω με μαύρα κεφαλαία γράμματα Athens Pride. Το λογότυπο αντικαθίσταται από λευκό που γεμίζει σιγά σιγά με μικρές κορνίζες κινούμενων εικόνων. Εναλλασσόμενες πόζες ατόμων διαφορετικών ταυτοτήτων, κάθε μια στο δικό της κινούμενο πορτρέτο. Τα πορτρέτα χτίζουν ένα μοσαϊκό γύρω από τις εκφωνήσεις που αποτυπώνονται με μεγάλα κεφαλαία γράμματα σε 3 σειρές. Θέλεις να ανήκεις, να συμμετέχεις. Θέλεις να γελάς, να δημιουργείς, να διεκδικείς, να μοιράζεσαι. Θέλεις να κυκλοφορείς. Θέλεις να εκφράζεσαι. Θέλεις να ερωτεύεσαι, να ελπίζεις, να νιώθεις. Θέλεις να ζεις. Athens Pride 2026. Σάββατο 13 Ιουνίου, Πλατεία Συντάγματος. Κεφαλαία στα χρώματα του ουράνιου τόξου. Σε αφορά. Εναλλαγή. Στην κορυφή το λογότυπο του Athens Pride. Ακολουθούν οι χορηγοί. Radiant. Vodafone, Durex, Φεστιβάλ Αθηνών Επιδαύρου, Jacobs, NYX Professional Makeup. Glow. Bacardi και Sneaker 10. Spark. Ονάση Στέγη, Heineken, eFood, Ζαγόρι και Green. Χορηγός φιλοξενίας, Aegean. Χορηγή επικοινωνίας, Antivirus, η εφημερίδα των συντακτών, News 24/7, Ladylike, One Man, Mad, Mad Radio 106,2. Ρόζα, Εν Λευκό 87,7. Αθηνόραμα, eDaily, eRadio, Pink, FYI, Inside Story, Monopoly.gr, IntoLife.gr, Techno Greece, υπό την αιγίδα του Δήμου Αθηναίων.